Καλώς ήρθατε στο πρώτο μου βίντεο. Ονομάζομαι, για όσοι δεν με ξέρετε, Δημήτρης Κουτσελίνης. Από εκεί και το ψευδόνυμο Jimmy Kuchel. Τελείωσα τρίτη λυκείου και ελπίζω να έχω μπει και στη τριτοβάθμια εκπαίδευση. Σήμερα θα μιλήσουμε για μια θεωρία η οποία το τελευταίο καιρό παίρνει τεράστιες διαστάσεις, η ονομαζόμενη Matrix, και θα δούμε 5 στοιχεία που την ενισχύουν. Στο τέλος, το πιο ισχυρό στοιχείο. Νούμερο 1. Το φαινόμενο του παρατηρητή. Στην κβαντική φυσική, τα μικροσκοπικά σωματίδια συμπεριφέρονται σαν θολά κύματα μέχρι τη στιγμή που κάποιος το παρατηρήσει. Αυτό θυμίζει έντονα τα βιντεοπαιχνίδια. Ο ψηφιακός κόσμος φορτώνει τις λεπτομέρειες μόνο όταν κοιτάζει ο παίκτης. Νούμερο 2. Το επιχείρημα της στατιστικής. Αν οι άνθρωποι στο μέλλον φτιάξουν υπερυπολογιστές, θα τρέξουν δισεκατομμύρια ρεαλιστικές προσομοιώσεις της ιστορίας με ψηφιακά μυαλά. Επειδή αυτά τα ψηφιακά μυαλά θα είναι πολύ περισσότερα μαθηματικά, ενισχύεται η άποψη ότι ζούμε σε προσομοίωση. Νούμερο 3. Το όριο του σύμπαντος. Το σύμπαν μας φαίνεται να έχει αυστηρά όρια, όπως ένα ελάχιστο δυνατό μέγεθος και μια απόλυτη μέγιστη ταχύτητα. Αυτά τα όρια λειτουργούν ακριβώς όπως τα πίξελ μιας τηλεόρασης και η επεξεργαστική ταχύτητα ενός πολύ ισχυρού υπολογιστή. Νούμερο 4. Η ραγδαία εξέλιξη των βιντεοπαιχνιδιών. Τα βιντεοπαιχνίδια εξελίχθηκαν από απλές κινούμενες τελείες σε απίστευτα ρεαλιστικούς εικονικούς κόσμους μέσα σε μόλις 50 χρόνια. Αν αυτή η εντυπωσιακή πρόοδος συνεχιστεί, τα μελλοντικά παιχνίδια θα είναι απολύτως αδύνατον να ξεχωρίσουν από την πραγματικότητα. Νούμερο 5. Τα glitches, τα σφάλματα της πραγματικότητας. Πολλοί άνθρωποι έχουν ζήσει ένα παράξενο ντεζαβού, νιώθοντας ότι μια ολοκαίνουργια στιγμή έχει ξανασυμβεί ακριβώς ίδια στο παρελθόν. Αυτή η έντονη αίσθηση μοιάζει σαν ένα μικρό στιγμιαίο κόλλημα στο σύστημα της πραγματικότητας, σαν να κολλάει για δευτερόλεπτα ένας υπολογιστής. Επίσης, πολλοί βλέπουν ακόμη παράξενες φιγούρες και ανεξήγητα φαινόμενα, δίνοντας χώρο στην θεωρία. Αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε. Στα 200 like θα κάνω και part 2.